βαρβάτα μου άλογα. Είμαι η Πετρούλα Ζωρό και είμαι έτοιμη να σας καμτσικώσω με το καμτσίκι μου. Αφού πρώτα σας μαστιγώσω, μετά θα σας αποκαλύψω τις καυτές μου επιθυμίες. Εσείς θα πρέπει να υπακούσετε τυφλά τις προσταγές της καλής σας αφέντρας, διότι διαφορετικά η Πετρούλα Ζωρό θα θυμώσει και ίσως σας ξανακαμτσικώσει. Αυτό θέλετε, ατίθασα μπρουτάλα άλογα μου. Η Πετρούλα Ζωρό, μόλις καβαλήσει το πιο γερό άλογό της, θα τσακώσει το μεγάλο μακρύ σπαθί της και θα φανίσει από αυτόν τον κόσμο την αδικία από όλο τον πλανήτη. Θα δώσει μία με το σπαθί της στην οικονομική κρίση και θα της πάρει το κεφάλι. Κωστάκι μου, Αλέκα μου, Γιωργάκι μου, Αλέξη μου, συγγνώμη που μπαίνω απρόσκλητη στα χωράφια σας, αλλά ήρθε η ώρα να τα σπείρω. Εξάλλου έχω και βίσμα. Ο ξαδερφός μου Ζωρών, ο Μαρχούκος Παναγιώτης Ψωμιάδης, θα μου δώσει το χρήσμα. Από αυτόν εξάλλου εμπνεύστηκα και το βαθιά πολιτικό σύνθημά μου. Ψωμί στο λαό, Πετρούλα δαγκωτό. Η γενιά των 700 ευρώ. Και εσείς, μικροί μου αγροτούλιδες, ήγηκε είναι η καυτή ώρα. Εμπιστευτείτε το βασικό αισθήκτο της Πετρούλας, που της υπενθυμίζει καθημερινά το μεγαλόπνο σχέδιό της. Πολιτική μου, δεν ξέρω αν το κατάλαβες, αλλά σου την πέφτω. Θα κάνουμε μαζί χωριό. Για αύριο προβλέπω νεφωσούλες με ασθενείς χιονοπτώσεις στα ορεινά. Βροχίτσες και καταιγίδες εκδέχεται να εκδηλωθούν στα γλυκά νότια παιδινά και στο υπερκομματικό μου Αιγαίο. Οι ανεμούλιδες υπουργοί μου θα πνέουν από βόρειες και δυτικές διευθύνσεις, στα δυτικά 4 με 6 και πρόσκαιρα 7 μποφόρ, ενώ στα ανατολικά 6 με 7 και πρόσκαιρα 8 μποφόρ. Οι κάλπες της θερμοκρασίας θα κοιμάθουν στα βόρεια από -4 έως 4, στα δυτικά και κεντρικά από -5 έως 12 και στα νησιά με τα πιο σεξι νομοσχέδια από 5 έως 11 βαθμούς Κελσίου. Αττικούλα μου, ως μελλοντικός πολιτικός πρέπει να κοιτάω το δέντρο και όχι το δάσος. Οπότε σήμερα θα κοιτάξω την Αθήνα μου. Αθηνούλα μου, όταν πάρω αυτοδυναμία, η πρώτη στάση που θα κάνω είναι στη Σοφοκλέους, για να ανεβάσω το δίκτυο του χρηματιστηρίου και να τον αφήσω ανεβασμένο μέχρι το τέλος της θητείας μου. Στο υπόσχομαι. Για σένα προβλέπω νεφώσεις με ασθενή βροχή και χιόνι στα ορεινά. Οι σύμβουλοι άνεμοι θα πνέουν βορειοδυτική έως 5 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία της κάλπης σου θα κυμανθεί από 1 έως 9%. Καλή μου Θεσσαλονίκη, από σήμερα θα έχεις 2 Ζωρό μέσα στα πόδια σου. Ο ένας είναι ο κύριος Παναγιώτης και η δεύτερη είναι η μικρή σου Πετρούλα. Θα σε προσέχουν σαν τα ματάκια τους. Οπότε μπορείς πλέον να κοιμάσαι με την πόρτα ορθά ανοιχτή. Έτσι, για σένα προβλέπω χιονάκι και νεφωσίτσες, ανέμους βορειοδυτικούς 6 με 7 μποφόρ και θερμοκρασία που θα κοιμαθεί στα exit poles από -1 έως 3 βαθμούς Κελσίου. Διεθνή Ζωρό, Ομπάμα μου, κοίτα να είσαι καλό αγόρι, διότι ένα έτσι να κάνει Πετρούλα Ζωρό και σου έχει κάνει το λευκό οίκο το ροζ βασιλιό της. Είμαι η Πετρούλα και μόλις τελείωσα.